Good evening, ladies and gentlemen. Καλώς ήρθατε απόψε και σας εύχομαι καλή διασκέδαση. Γεια σας. Θα μιλήσουμε για τον Αλέξανδρο Κοντοπίδη, ο οποίος πολύ μας έχει πει αυτές τις μέρες και πολύ αυτοσχεδιάζει για τους άλλους και δεν μπορεί να πει για τον εαυτό του. Γι' αυτό θα ρωτήσουμε μία πονοσάλ για αυτό να μας πει τι θα μας πει. Γεια σου Καυλογίνεζο. Σου κάνω μία ερώτηση για τον κύριο Αλέξανδρο Κοντοπίδη. Πώς ήταν η πρώτη φορά, η πρώτη συνάντησή σου με τον Αλέξανδρο Κοντοπίδη? Very crowded and I was pressed up against this guy and he just grabs my crotch really hard and got off at the next stop and got. Παρακάτω. Τόσο καλός. Θα το ξανασυναντούσες? I don't know. I really don't. Τι λέει ρε παιδί μου? Τι γνώμη έχεις γι' αυτόν? I think it's great. I don't think that's what it is. No. Τι λέει, τόσο πολύ καλός είναι που δεν ξέρουμε εμείς δηλαδή τίποτα. Τι να πω. Κάτι προσωπικό σου να του το δώσω? You see my boobs? Her right under my tits, so if anything it'll draw attention. Δώσε μου κάτι για τον Αλέξανδρο Κοντοπίδη. Βγάλε το από τη βυζάρες σου. Κινέζικες μαλακίες. Oh, that's so mean. Stop, I'm gonna cry. Αυτό σου στείλε ένα μπονζάι από το Άνω Λιώσια. Now I'm really in the... Τι μου λες ρε παιδί μου? Πες ύστερα. Α, και κάτι τελευταίο. Τι γνώμη έχεις για τα λαχτίσματα? Για έλα δείξε μου. Go.